Εάν έχεις πόνο στη μέση ή αν θέλεις πραγματικά μια χρήσιμη άσκηση για την εγκύμναση των κοιλιακών, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Το μόνο που χρειάζεται λοιπόν για να γυμνάσεις σωστά τους κοιλιακούς σου και όχι χωρίς λογοοργανίσματα είναι μία Swiss ball. Τι θα κάνεις? Θα ξαπλώσεις το πάτωμα και θα κρατήσεις την μπάλα με τεντωμένα χέρια, παλάμες και γόνατα. Εντάξει, από εκεί θα κάνεις brace, το οποίο το έχουμε δείξει σε άλλο βίντεο. Θα ενεργοποιείς δηλαδή τον αγκάριο σκυλιακό και θα σκεφτείς ότι αριστερό χέρι, δεξί πόδι διαγώνια ανοίγουνε και αριστερό πόδι, δεξί χέρι πιέζουν την μπάλα προς τα μέσα. Κρατάς τη σύσπαση χωρίς να χαλάσεις το brace, τον αγκάριο σκυλιακό, 3-4 δευτερόλεπτα και αλλάζεις. Αλλάζεις στο αντίθετο σχήμα και πιέζεις την μπάλα μέσα. Μία και μία επανάληψη, 2 και 2 επαναλήψεις, όσες αντέχεις, χωρίς να χαλάσεις το brace. Έτσι ενεργοποιείς τον κορμό σου σωστά, ώστε να μάθει να διατηρεί τον έλεγχο ενώ εσύ αλλάζεις το εξωτερικό ερέθισμα. Κάνε αυτή την άσκηση και δες μέρα με τη μέρα πόσο μαγικά μπορεί ο κορμός σου να αισθάνεται πιο σφιχτός, πιο στρωμένος, με την καλή έννοια. Εάν έχεις παρόλα αυτά πόνο στη μέση και δεν ξέρεις τι φταίει, στείλε μήνυμα στο Joint Athens, κλείσει το ραντεβού σου και έλα να μάθεις επιτέλους χρήσιμες ασκήσεις.